Αρχή καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ, βλέποντας και τους φίλους στην πόλη της Καβάλας. Μπορώ να πω ότι έγινε ένα μέτριο παιχνίδι από πλευράς ποιότητας, αλλά ήταν δυνατό παιχνίδι με πολλές μονομαχίες. Βέβαια σε αυτό το ότι έγινε μέτριο παιχνίδι δεν βοήθησε και ο αγωνιστικός χώρος. Από την άλλη και οι δύο ομάδες θέλαμε το παιχνίδι και τους δικούς μας λόγους, ερχόμαστε να βάσουμε αποτελέσματα. Τελικά η Ισπανία πιστεύω ότι είναι ένα δίκαιο αποτέλεσμα. Ανεξάρτητα αν βολεύει εμάς ή την Καβάλα. Και που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να συνεχίσουμε την προσπάθεια αυτή την οποία ξεκινήσαμε την αρχή της χρονιάς. Να ευχηθώ και στην ομάδα της Καβάλας να έχει καλή συνέχεια. Είναι δύο ομάδες, και η Καβάλα και η Δόξα, οι οποίες, αν πάμε στα προηγούμενα χρόνια, πάντα υπήρχε ένας συναγωνισμός, μπορώ να πω, θεμητός βέβαια. Και τα παιχνίδια αυτά πάντα είχαν την ιδιαιτερότητά τους. Και αυτό που κρατάει πάρα πολλές φορές και το ενδιαφέρον του κόσμου. Έτσι. Έγινε μέσα σε ένα πολύ καλό κλίμα και στις δύο ομάδες συγχαρητήρια και για το αθλητικό παίξιμο που κάνανε, ανεξάρτητα αν οι καιρικές συνθήκες δεν βοηθήσαν πάνω σε αυτό. Ερωτήσεις? Κύριε Βασιλακάκη, με δεδομένο ότι η Δόξα έφτασε πιο πολύ κοντά στον γκολ, είχε την καλύτερη πιο κλασική φάση, το δοκάρι, μπορούμε να πούμε ότι δικαιούται κάτι παραπάνω από την ισοπαλία? Εντάξει, στο πρώτο μήνυμα και η ομάδα της Καβάλας είχε μια φάση, σε μια αντιπίθεση που μας κάνανε. Στο δεύτερο μήνυμα πιστεύω ότι δεν κινδυνεύσαμε τόσο. Είχαμε εμείς τη μεγάλη φάση και στο δοκάρι. Από εκεί μετά όμως δεν μπορούσε να πιστεί. Έτσι. Αν έπινε το δοκάρι και μέσα είναι νίκη. Όπως και η τελευταία φάση που κάναμε στην κεφαλιά του Σάβα. Αλλά πιστεύω ότι όμως γενικά και οι παιδικές ηλικίες δεν βοηθήσαν ώστε να γίνει ένα παιχνίδι τέτοιο το οποίο να ευχαριστηθεί το κόσμο. Ήταν ένα παιχνίδι που πήγε περισσότερο στη δύναμη και στη μονομαχία. Και πιστεύω ότι και σε αυτό το κομμάτι ειλικρινά χάρηκα τα παιδιά γιατί ήμασταν πάρα πολύ αποφασιστικοί. Άλλες ερωτήσεις? Θα συμφωνήσω και εγώ με τον συνάδελφό μου. Ήταν ένα παιχνίδι που θέλουν και οι δύο ομάδες πάρα πολύ. Γιατί. Θα συμφωνήσω με τον συνάδελφό μου ότι ένα παιχνίδι που το θέλουν οι ομάδες πάρα πολύ με τους δικούς τους λόγους. Τους ξέρετε ότι οι ομάδες μείνανε πάρα πολύ πίσω βαθμολογικά. Το θέλουν πάρα πολύ. Έγινε δυνατό παιχνίδι. Οι παίκτες μου προσπάθησαν πάρα πολύ. Το θέλουν το παιχνίδι πάρα πολύ. Σίγουρα δεν βοήθησε το γήπεδο. Δεν έχω κανένα παράπονα για την προσπάθεια που κάνανε. Θα τους δώσω συγχαρητήρια. Δουλεύουν πάρα πολύ στην προπόνηση. Εγώ από την πλευρά μου θέλω να δηλώσω την παρέτησή μου σήμερα. Έκανα μεγάλη προσπάθεια 2 μήνες εδώ στην ομάδα. Και δυστυχώς τα εγκλήματα πάνω στην Καβάλα κάποιων ανθρώπων που ήταν εδώ την πληρώνουμε εμείς τώρα. Μαζί με το team μου δουλέψαμε πάρα πολύ 2 μήνες. Είδατε τα 3 τελευταία παιχνίδια η ομάδα έχει πολύ καλό αγωνιστικό πρόσωπο. Αλλά κάποιοι δεν έχουν υπομονή. Έτσι, και τα εγκλήματα που κάναν πάνω στην ομάδα τα πληρώνουμε τώρα εμείς. Δηλαδή, εγώ από ό,τι ξέρω, οι ομάδες αγοράζουν παίχτες και εδώ έγιναν κάποια άλλα πράγματα. Εγώ ήμουν πολύ χαρούμενος που ήρθα στην ομάδα της Καβάλας, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη ομάδα και ούτε καν το σκέφτηκα, αλλά δεν πίστευα ότι θα βρω αυτό το κλίμα εδώ πέρα ή αυτό το έγκλημα που έχει γίνει. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα μέσα μου που έκανα προπονητής εδώ πέρα στην Καβάλα. Ο κ. Τσάκης προσπαθεί πάρα πολύ για την ομάδα να τη φτιάξει, αλλά σίγουρα ο οργανισμός ήταν πολύ λάθος. Δεν θέλω να πω περισσότερα πράγματα, θα πω μια λέξη έγκλημα. Έτσι, και την πληρώνανε η ομάδα της Καβάλας, ο κόσμος. Αυτά θέλω να πω και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους ποδοσφαιριστές μου για την προσπάθεια που κάνουμε 2 μήνες. Δουλέψαμε πάρα πολύ, φαίνεται αυτό. Προσπάθησα να τα κάνω όλα μαζί η προετοιμασία.
μοντάρισμα ομάδας που δεν ήξερα ούτε ένα παίκτη. Δεν γνώριζα ούτε ένα παίκτη όμως εργαστεί εκτός από τον Πρίτα. Και προσπάθησα μέσα σε 2 μήνες να τα κάνω όλα. Είχα ένα μπούσουλα μέσα μου και προσπάθησα να τα κάνω όλα. Και πιστεύω ότι στα 3 τελευταία παιχνίδια η ομάδα λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Θα σας ποδόσφαιρο ίσως κάποιοι δεν έχουν υπομονή. Και αυτό είναι το κακό. Εγώ αισθάνομαι, όπως είπα και μπροστά, καλά. Πολύ όμορφα που ήμουν από στην Καβάλα. Ερχόμουν από Super League και δεν σκέφτηκα καν. Ούτε καν ήρθα με το κουμπί, έγινε η πρώτη, ήρθα κατευθείαν στην Καβάλα. Ούτε καν είδα το υλικό και δεν ήταν δικός μου προγραμματισμός. Αυτά θέλω να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Coach, λέτε για τα εγκλήματα που γίνανε με την τωρινή διοίκηση και την προηγούμενη. Δεν ξέρω, εγώ αυτό που είδα εδώ πέρα είδα ότι δεν ήταν ομάδα αυτό που είδα εδώ. Τώρα ποιος θα έκανε τα εγκλήματα δεν ξέρω. Δεν αγοράσει καλές παίκτες. Δεν ξέρω, δεν ήμουν εδώ, για να πω κάτι δεν μπορώ να ήμουν εδώ. Τι σημαίνει το έγκλημα? Ήμουν πάνω στην ομάδα, στο υλικό που έχει γίνει, ο προγραμματισμός που έχει γίνει. Δεν έπρεπε να υπάρχει αυτό το υλικό. Δεν ξέρω τι έπρεπε να υπάρχει, δεν είναι σωστός προγραμματισμός, εκεί είναι το θέμα. Έτσι. Και δυστυχώς την πληρώνουμε εμείς. Κάβανε τόσο απίστευτη δουλειά 2 μήνες εδώ πέρα. Έτσι. Και η ομάδα φαίνεται, σας είπα και μπροστά, προσπαθήσαμε μέσα σε 2 μήνες να κάνουμε και προετοιμασία, έτσι, και να μοντάρουμε την ομάδα, έτσι, και να γνωρίσουμε τους ζεστές που δεν έχουν εμπειρίες. Προσπάθησα να κάνω αυτά μέσα από το πρωτάθλημα. Έτσι. Αν κάποιοι δεν έχουν υπομονή, δεν φταίω, δεν μπορώ να κάνω πράγματα. Δεν είμαι μάγος εγώ. Κάποιοι θέλουν εδώ ένα μάγο. Κάποιοι σας πιέζαν. Κάποιοι θέλουν ένα μάγο εδώ πέρα. Σας πιέζαν τόσο καιρό κάποιοι. Δεν ξέρω. Εγώ σου λέω ότι απλά δεν είναι ο προγραμματισμός αυτός της ομάδος. Έτσι, και δυστυχώς την πληρώνουμε εμείς. Ήμουν ασαφής πάρα πολύ. Τώρα ποιος θα έκανε τα εγκλήματα, έτσι δεν γνωρίζω. Δεν ήμουν εδώ. Ήμουν εδώ στον προγραμματισμό. Αν ήμουν στον προγραμματισμό εδώ, θα ήξερα. Καταλαβαίνω ότι η διοίκηση όμως λέει ότι μέσα σε 48 ώρες αναγκαστήκαμε να πάρουμε αυτούς τους παίκτες. Δεν ξέρω. Εγώ ήρθα εδώ πέρα 24 Σεπτεμβρίου ακριβώς. Μια μέρα πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Και βρήκα αυτή την κατάσταση εδώ πέρα. Τι να πρωτοκάνω, προετοιμασία, μοντάρισμα, να γνωρίσω τους παίκτες. Έτσι, τι να πρωτοκάνω. Να δω τα παιχνίδια κάθε εβδομάδα. Να αξιολογήσω, να δουλέψω πάνω στο παιχνίδι. Ωραία, εγώ αισθάνομαι καλά που ήμουν εδώ πέρα, δούλεψα πάρα πολύ στην ομάδα. Έτσι, αποτελέσματα φαίνονται γιατί στα 3 παιχνίδια τελευταία η ομάδα παρουσιάζει πολύ καλό πρόσωπο. Έτσι, γιατί με την νίκη Βόλου το παιχνίδι δεν ήταν το σκορ αυτό, η ομάδα λειτουργούσε πάρα πολύ σωστά. Αλλά θέλει υπομονή όταν παίρνει παιδάκια που δεν έχουν εμπειρίες, δεν έχουν παραστάσεις. Έτσι, θέλουν υπομονή. Δεν μπορώ να τους κάνουμε μαραθώνα. Ορίστε. Κύριε Σρέφτε, αν έχετε την καλοσύνη, μην διακόπτετε να ολοκληρώσω και κάτι την ερώτησή σας. Εδώ κάποιοι θέλουν μάγο. Εγώ μάγος δεν είμαι. Εγώ είμαι προπονητής, έτσι. Και αυτό έχω σπουδάσει. Ούτε από εμπειρίες είμαι προπονητής. Coach, λες ότι μιλάς ξεκάθαρα, αλλά δεν μιλάς ξεκάθαρα. Ο κύριος Καραγιώδης. Μα δεν ξέρω. Άμα ήξερα, εγώ επειδή είμαι ειλικρινής και δεν ξέρω αν με ξέρουν κάποιοι. Θα έρθει η σειρά σας, κύριε Καραγιώδη. Κύριε Καραγιώδη, κύριε Πατσέλη, ακολουθείτε εσείς. Εγώ είμαι ξεκάθαρος. Δεν έχω κρύψει καμιά φορά τα λόγια μου. Δεν ξέρω, άμα ήξερε την άσο, θα σου έλεγα. Η ερώτησή μου είναι έχει σχέση με αυτό που έζησε ο κ. Πατσίδης. Είπατε ότι ο κ. Τσάκας και σας στήριξε δημοσίως την απολύτω. Και είπα, κ. Τσάκας, ευχαριστώ πάρα πολύ και κάνει μεγάλη προσπάθεια και αυτός ίσως δεν φταίει για αυτή την κατάσταση εδώ πέρα. Λοιπόν, η προσπάθεια έχει με τη διοίκηση και τη βοήθεια της διοίκησης προς εσάς και τη στήριξή σας. Άρα μιλάτε εξωδιοικητικά ότι κάποιοι δεν έχουν υπομονή και σας αναγκάζουν να φτάσετε στο αποτέλεσμα. Γιατί τώρα λίγο μπερδεύτηκα. Μέχρι τώρα ξέρω ότι υπάρχει η διοίκηση που σας στηρίζει. Εάν είναι εξωδιοικητική, κατά τη δική μου εκτίμηση, αν μου επιτρέπετε, δεν θα έπρεπε να πάρουν να ακολουθήσετε αυτή την λογική. Σας στηρίζει η διοίκηση, μένετε στην ομάδα και προσπαθείτε γιατί πράγματι δεν είχατε τον χρόνο να το κάνετε. Λογικό είναι. Έχει αλλάξει η θέση της διοίκησης από αυτού, δηλαδή αυτό θέλω να πω. Δεν μπορεί να αλλάξει η θέση της διοίκησης. Κύριε Κοντά. Κύριε Καραναβίδη, γιατί τώρα επιλέγει να παραιτηθείτε και όχι πιο νωρίς, δεδομένου ότι σε ένα μήνα υπάρχει μεταγραφική ενίσχυση. Δεν με αφήσατε. Κύριε Πατσίδη. Κύριε Σκοϊβέρογλου. Κύριε Σκοϊβέρογλου. Δηλώνετε την παρέτησή σας μήπως επειδή θέλετε να προλάβετε την απόλυξή σας? Έχουμε κάνει μια κουβέντα, έτσι, και είναι προτιμότερο να γίνει τώρα. Η κουβέντα είναι τώρα μέχρι να έρθετε στα βοηθήρια εδώ. Όχι εγώ. Δηλαδή πριν από τον αγώνα με τη Δράμα, σε περίπτωση δηλαδή νίκης δεν θα γίνουν κάτι σήμερα. Λέω. Δεν ξέρω, εγώ υποθετικά μιλάμε. Αποφασισμένος να φύγω για μενή. Υποθετικές ερωτήσεις δεν είναι. Παρακαλώ κύριε Πετρόπουλα, εσείς πρέπει να μιλήσει ο άνθρωπος. Σε παρακαλώ τώρα. Σε παρακαλώ τώρα. Εμείς τώρα δεν μπορούμε να το κρατάμε. Σε παρακαλώ, γενικά μιλάμε.
Σε παρακαλώ τώρα να διακόψεις εγώ. Σε παρακαλώ. Άρα μην τρελαθούν τώρα. Δεν μπορεί να κάνει ερώτηση. Coach, μια τελευταία ερώτηση. Είπατε μιλάτε ξεκάθαρα και τα λοιπά. Το καταλαβαίνω. Είπατε ότι κάποιοι δεν σας άφησαν. Ποιοι είναι δεν σας άφησαν. Πάλι δεν ξέρετε. Δεν μπορώ να αναφέρω ονόματα. Από τη διοίκηση. Δεν μπορώ να αναφέρω. Έγινε μια κουβέντα, σας λέω, και είναι απόφαση, αλλά και να κέρδιζα λίγο θέλω θα έρχονται. Διαψεύδετε ότι είναι από τη διοίκηση. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Όχι. Όχι. Όχι, κάτσε να το ξεκαθαρίσουμε. Εντάξει, κατάλαβα. Ωραία. Αλλά επειδή φεύγετε, νομίζω ότι έπρεπε λίγο να ξεκαθαρίσει και την κατάσταση. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Αλλάξε λίγο coach. Ευχαριστούμε. Περίμενε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Πάμε. Έτοιμοι. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, γιατί κάνω μια πολύ μεγάλη προσπάθεια σε ένα βαρύ αγωνιστικό χώρο και πιστεύω ότι αξίζαμε όχι μόνο την ισοπαλία που πήραμε, αλλά την νίκη. Είχαμε 2-3 κλασικές ευκαιρίες να κάνουμε γκολ και το δοκάρι, όπως είπατε. Δεν καταφέραμε να πετύχουμε αυτό που θέλαμε πιο πολύ και πήραμε αυτό που πήραμε. Το επίθετο σου. 10. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πετρόπουλε. Για άλλο ένα παιχνίδι προσπαθήσαμε πολύ. Και υπό άλλες συνθήκες θα στεκόμαστε σε αυτή την προσπάθεια, αλλά νομίζω πλέον πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Δεν αρκεί η προσπάθεια. Στο ποδόσφαιρο όταν δεν έρχονται τα αποτελέσματα, η φυσιολογική πορεία των πραγμάτων είναι αυτή. Την αποχώρηση του προπονητή αρχής γενομένης. Ειλικρινά έχει γίνει μια καλή δουλειά 2 μήνες. Θα μπορούσαν τα πράγματα να ήταν διαφορετικά αν παίρναμε κάποια αποτελέσματα, κάποια παιχνίδια που τα χάσαμε είτε οριακά είτε τέλος πάντων δεν πήραμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Θέλω να ευχαριστήσω τον προπονητή για τη συνεργασία. Μας στήριξε νομίζω όσο μπορούσε και από τη μεριά του και εύχομαι να βρούμε γρήγορα τον δρόμο μας και να κάνουμε κάποιες νίκες και να βρει η ομάδα σιγά σιγά τον δρόμο της, γιατί σίγουρα αυτή η θέση δεν μας αντιπροσωπεύει. Επειδή έχουμε ακούσει πολύ κριτική σαν ποδοσφαιριστές απέναντι στα άτομά μας, αν δεν αντιπροσωπεύει, εμάς μπορεί να μας αντιπροσωπεύει σαν ποδοσφαιριστές αυτή η θέση, αλλά έστω θα προσπαθήσουμε εμείς όσο είμαστε μέχρι τον Δεκέμβρη, γιατί δεν αντιπροσωπεύει στη φάνηλα της Καβάλας. Αυτά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια στη δράμα. Αυτό που λέει, συγγνώμη λίγο, μια ερώτηση. Παρακαλώ. Είπε ο coach προηγουμένως ότι βρήκα κάτι παιδάκια. Όχι, λάθος σε ηλικία, έτσι. Σε ηλικία, σε ηλικία. Το είπες κάπως και δεν το προχωρήσω, για να το προχωρήσω εγώ. Σε ηλικιακά όπως παραστάσεις, τα παιδιά δεν έχουν τίποτα. Είστε κατηγοριέστε, δεν το δένω σας. Όχι, το είπες έτσι και λες. Μα δεν τελείωσε, δεν μ' αφήσεις, δεν με κόψετε γι' αυτό. Τώρα χάσα και το ερμό. Είναι αλήθεια. Ναι, κάποια παιδάκια που είπε ο προπονητής εννοεί στην ηλικία. Να ακούσει τι από εκεί ύστερα. Θεωρήσεις το δυναμικό του έμψυχου δεδομένου της Καβάλας αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να προχωρήσει στο πρωτάθλημα αυτό. Εκτίμησή μου είναι ότι ο ποδοσφαιριστής δεν μπορεί να απαντήσει στο συγκεκριμένο ερώτημα. Δεν συγχωρείτε. Πέτρο, άσε να μιλήσει κανένας άλλος. Θα κάνει δήλωση ο κύριος Τσάκας. Θα κάνει δήλωση ο κύριος Τσάκας. Τον Πέτρο σήμερα, ρε. Ευχαριστώ πολύ. Με τα νεύρα μας παίζει σήμερα, ρε. Σε παρακαλώ, τώρα, θα πετάει ο Πέτρος.